4 βατ από την κορυφή του Κιθερώνα με την IMAX 2000. Ακουγιόμαστε, καλώς όρισες, ακουγιόμαστε. Για πες μου, ακουγιόμαστε Άκη? Κοίταξε, εδώ Κωνσταντή ακούγεται 9 μονάδες και ολοκάθαρα, σαν να είμαστε δίπλα, ολοκάθαρα. Πατάς παράστα, θα τα πατάς όλα. Εγώ αυτή τη στιγμή είναι η πρώτη δοκιμή που κάνω, είναι η IMAX 2000 με 4 βατ μόνο. Με 4 βατ από την κορυφή του Κιθερώνα, δεν ξέρω πως ακούει άλλος από Αθήνα. Λοιπόν, Άκη, σε ακούω εγώ 8 μονάδες με την IMAX. Λοιπόν, να πάρει κάποιος, ποιος άλλος είναι? Ο Σωτήρης εδώ είναι? Τον άκουσα εγώ, Άκη, 8 μονάδες και σε μένα στην Κυψέλη ο Δημήτρης. 8 μονάδες πολύ δυνατά που κάνει εντύπωση με 4 βάτα. Άκη, πάρε. Έγινε, Άκη, σε περνάω στα πετράνα. 8 σε ακούω, πάρε πετράνα να ξαναπέσα. Δημήτρη, πατηθήκαμε. Άκη! Οκ, Δημήτρη. Άκη! 9 μονάδες. Εμένα κοίταμε τώρα. 9. 9, Κωνσταντή, 9. Οκ. Να πάμε στα υπόλοιπα παιδιά. Ευχαριστώ, Άκη. 9 μονάδες σε μένα ανέβηκε, Άκη. Ανέβηκε σε 9, Ρότζερ. 9 μονάδες και σε μένα εδώ στο νέο κόσμο για τον Άκη. 8 γεμάτες, 8 μονάδες εδώ. Για να πάρει και ο Κώστας. Εγώ τον βλέπω γύρω, πατάει λίγο στο 9. Αυτά. Λοιπόν, με κενό και μετά ο Άκη. Άκη, μένα μ' ακούς? 9 μονάδες παίρνεις, Κώστα, 9 μονάδες παίρνεις. 9 μονάδες παίρνεις εδώ. Έγινε. Ο Σωτήρης τι γίνεται? Να δούμε, ακούει ο Σωτήρης? Ναι, εδώ είμαι, τον ακούω. Έτσι κοντά στις 7 μονάδες είναι. Δεν ξέρω αν περνάω εγώ, είναι κοντά στις 7 μονάδες εδώ πέρα. Άκη, αν με ακούς για πάρε. Ναι, Σωτήρη, έρχεσαι με 9 μονάδες. 9 μονάδες έρχεσαι. Εσύ γίναμε μόνο 9 μονάδες ακούει. Πω χάλι. Εντάξει. Έγινε, Άκη, έγινε. Συνεχίστε παιδιά. Ο Χρήστος δεν είναι εδώ. Καλημέρα Γιάννη και σε σένα. Μάλλον πάρε Γιάννη, πάρε. Μισό. Γιάννη, εσύ έρχεσαι λίγο πιο χαμηλά από το Σωτήρη, Το Γάλλιο καταλαβαίνεις ότι είναι λίγο πρόβλημα. Γιάννη, επαναλαμβάνω, εσύ έρχεσαι λίγο πιο χαμηλά από το Σωτήρη, αναποσβήνεις το 9. Άκη. Έλα. Τώρα είναι καλύτερα, πετράλαινα. Ναι, καμία σχέση. 7 μονάδες ολοκάθαρα. Εντάξει, έδωσα λίγο παραπάνω. Ο Άκης είπε ότι παίρνει λίγο πιο κάτω από το Σωτήρη και τον Γιάννη από Γάλλια. Γιάννη, για πάρε. Έλα, τον καλημερίζω, έτσι. Μαγειρεύω εδώ πέρα, αλλά δεν περίμενα να με ακούει. Εγώ τον ακούω βέβαια, αλλά δεν περίμενα να με ακούει γιατί είμαι ακριβώς στην πλαγιά του Εγάλου, χαμηλά, κάτω, κοντά στη Θηβών. Είναι λίγο πρόβλημα, έχω όλο το βουνό μπροστά μου. Γιάννη, για να καταλάβεις, έχει σταθερό το 7 αναμένο. Με το Millennium είμαι, δεν με κάναμε σοβαρό μηχανάκι. Το 7 αναμένο συνέχεια και αναποσβήνεις το 9. Τηλεφωνο κάποιος πατάει, Γιάννη, φροντερή διαμόρφωση εδώ στην Κυψέλη. Γιάννη, εντυπωσιακή διαμόρφωση, Γαλλίου. Άσε να τη χαμηλώσουμε για την ξύνη. Πειράξαμε από μέσα το τρίμερ και νομίζουμε ότι κάτι κάναμε. Φοβερή διαμόρφωση, δεν ξέρω, είναι φοβερή. Δηλαδή έχει και ο Κώστας ωραία διαμόρφωση και ο Ρίγης φροντερή, αυτό έχω να πω. Να ρωτήσω τον Άκη, Άκη, πόσο με ακούς από μονάδες εμένα, Άκη? Για πάρε και πες μου, ο Δημήτρης είμαι, για πάρε Άκη. Δημήτρη, σε λίγο, έχω βγει λίγο έξω να δω κάτι. Περιμένω. Μην περάσει με Γερμανούς στην διακοπή, μην του περάσει. Ο Χρήστος δεν ακούει. Χρήστο, για πάρε. Ο Άκης έχει φτάσει κορυφή και είναι με την IMAX. Εδώ είμαι. Είμαι απέναντι στα κολλητήρια. Για πάρε Χαροπάλη, καλημέρα. Είπε ότι βγήκε έξω να κοιτάξει κάτι στην κεραία, θα ξαναπεί Χρήστο. Χρήστο! Ναι! Εδώ σε μένα είτε με 4 βατάκια είτε με 8-9 μονάδες. Χειρόπαινο. Όλα, Άκη, σε ακούμε. Για πες μου, σου παίρνω τίποτα μονάδες? Πόσο με ακούς εμένα και παίρνω στο Χρήστο από Καλυθέα? Άκη, για πάρε, ο Δημήτρης είμαι.
Έλα, 9 μονάδες ρε φέρνεις, 9 μονάδες. Σχεδόν όλοι οι 9 μονάδες φέρνετε εκτός από τα πετράλωνα και από το Γιάννη που πατάει το 7 και αναποσβήνει το 9. Αφού είναι κεραία ρε τέτοια. Ωραία, πάρε Χρήστο, για πάρε Χρήστο μας έφερε. Τώρα το βλέπω χαμηλά, γεια σου, καλησπέρα Άκη. Το Τζένις 6, το είσαι χαμηλά. 8 βατ έχω, 9 μονάδες φέρνεις και εσύ Χρήστο. 8 βατ έχω, 8 βατ. 8 βατ, 8 βατ, 8 βατ έχω, 9 μονάδες φέρνεις, 9 μονάδες φέρνεις, 9 μονάδες φέρνεις. Έχουμε αυτή την κεραία, ακουγόμαστε. Την άκρον έχεις. Καλά ρε Χρήστο, τέτοια διαφήμιση στην iMax 2000, το έχω πει 500.000 φορές. Στην iMax 2000 έχω και είναι με το Yota Key, είμαι και είναι στο... Άμα δεις το βίντεο θα καταλάβεις που είναι, σε ένα μπράτσο που έχω φτιάξει ειδικό που πατάει ο τροχός. Πολύ ωραία, είσαι στο σημείο την ανηφόρα, το καλό σημείο είναι θέρμα κορυφή. Η θέρμα κορυφή δεν είναι το καλύτερο σημείο, αν θυμάμαι καλά. Το καλύτερο σημείο είναι σε κάποια στροφιλή ανεβαίνοντας. Ναι, σε αυτούς τους δρόμους δεν μπορείς να κάνεις δεξιά γιατί είναι στενή. Έχει μια ομίχλη φανταστική αυτή τη στιγμή, τώρα δεν βλέπεις μπροστά σου, βλέπεις μετά από τα 20 μέτρα και βρέχει. Μάλιστα, ωραία, εντάξει, για πάρτε, έλα, Κώστα. Ξαναβγαίνω έξω. Έλα, τι να πάρω, δεν βλέπεις τι γίνεται εδώ πέρα, Γερμανοί έχουν πει μέσα στα κόκκινα. Τον ακούω τον Άκη κανονικά εγώ, έτσι. Τον ακούω κανονικά παρόλο που παίζουν με μικρή ισχύ, έτσι έρχεται κανονικά. Δεν ξέρω ποια κεραία είναι αυτή η 2000 που λέει τώρα εκεί πέρα, αλλά έρχεται μια χαρά με την ισχύ που παίζει για την περιοχή μας εδώ πέρα που είναι δύσκολη, έρχεται μια χαρά. Λοιπόν, αυτά και να περάσω στο Δημήτρη από την Κυψέλη. Έλα Δημήτρη. Φίλωσε η αμέσως. Θα μιλήσουμε τώρα, εδώ οι Γερμανοί είναι full, είναι 3-4 σωτήρι και δεν του είπα, 8 το μονάδες με ακούει γεμάτα, 9 με ακούει, 9 μας ακούει όλους, σχεδόν αυτές από τα πετράλαινα, που είναι χαμηλότερες με διαμόρφωση, εντάξει. Αυτά, λοιπόν, είπα ότι βρέχει, το τεράστιο Άκη εκεί, πολύ νερό ρίσε, για πες μου από μπροστή. Άκη, 9 μονάδες έφτασες πετράλαινα, έτσι, 9 μονάδες έφτασες. Κοίταξε, το 37 είναι άδειο, κύριε. Αν θέλετε, πάμε το 37 είναι άδειο. Εδώ έχει πολύ Γερμανία. Δεν ξέρω, Άκη, μας ακούς? 9, το 8. 9 εδώ. Θέλετε να ανέβουμε στο 37, Άκη? Όχι ρε, μια χαρά είναι εδώ πέρα τώρα προς το παρόν, θα τα μαζέψω να φύγω τώρα και σε λίγο. Δεν ξέρω, έχουν βγει όλοι? Κοίταξε, εδώ είναι ο Σωτήρης, ο Γιάννης, από τα δυτικά. Ο Κωνσταντής, ο Κώστας, νέος κόσμος, ο Πετράλωνας, ο Δημήτρης, ο Δημήτρης ο Κυψέλης και εγώ. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλος. Υπάρχει άλλος που θέλει να πάρει κοντρόλ από τον Κιθερώνα. Διακοπή από Σταύρο Φρεατίδα. Άκη, με ακούς? 9 σήματα Σταύρο ολοκάθαρα. Όλοι εδώ πάνω 9 σήματα φαίνεται και στο το Γιάννη εκεί πέρα που είπα που είναι 7 μονάδες, αναποσβήνει το 9. Εγώ είμαι πολύ χαμηλή ισχύ αυτή τη στιγμή εδώ πάνω, απλώς έχω την iMax 2000 στην κεραία στην κορυφή του Κιθερώνα. 9-5, Άκη, 9-5, έτσι πάρα πολύ καλά και καθαρά σε ακούω. Οκ, όποιος θέλει να πάρει. Άκη! Τον Άκη, έτσι, 8 μονάδες γεμάτος προς 9 στην περιοχή του Κορυδαλού. Άκη! Έλα ρε Κωνσταντή μου, βγάλε στα αυτιά. Εμείς ακουγόμαστε όχι απλώς δυνατά, πολύ δυνατά. Τι έκανες ρε? 9.40 ρε, τι έκανες? Γέμισα στα παράκια το 7.900 ρε. Χρήστο, τα Ιθέα, τέτοιο σήμα δεν έχω ξαναδεί πάει. Εκτός αν είσαι έξω από την αυλόπορτα. Τι να πω ρε, τι να πω? Η iMax Σωτήρη είναι μία από τις καλύτερες κεραίες. Με τη διαφορά ότι είναι λίγο πάνω από τα 7 μέτρα. Μια χαρά εκεί, 9 μονάδες και στο Κορυδαλό. Κανόνι έτσι, μια παρούλα, το κράτησε. 9+4 εδώ. Δυνατό σήμα, 9+4. 9 στο Κυψέλη, δεν πρέπει να παραπάνω από εδώ, 9. 9-5 στο νέο κόσμο, Άκη. 9-5 και στα πετράλαινα, Άκη. Άκη! Πάνε είναι τώρα, εννοείται, τεράστια διαφορά. Έλα Κωνσταντή. 9 μονάδες, Άκη. 9 και πετράλαινα. Άκη! Έλα ρε Κωνσταντή, σ' ακούω δυνατά.
Με το που πάτησες 9.60. Στα γρήγορα έγινε. Χρήστο Καγετέα 9.60 έφτασε. Έλα, τι είπες Κωνσταντή, άκουσα που είπε για τον Μίχλη. Τι είπες Κωνσταντή, έλα, έχεις βάλει τα καλά σου ρε παγάσα, έχεις βάλει το τραί, την τρίενα. 9.60 που έφτασε στην τρίενα εδώ. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, απλά ο άνθρωπος τώρα βρέχει να τα μαζέψει, όλα καλά, καλά να περάσει. Ευχαριστούμε για τα κοντρόλ, πάνε και πέρα στα υπόλοιπα παιδιά, Χριστό. Ναι, κοίταξε, Άκη, μην τον ακούς, δεν είναι 9.60 που λέει, 8 μονάδες πας. Αλλά στο λέει γιατί θέλει να κατηγορήσει τα βίλια, να πάρεις πλαδόκολο μια γουρνοπούλα και να πας προς την κόρη του. Μην τον ακούς. Την αλήθεια λέει ο Χρήστο, γέμισε το Ιλμίτσερ παράκια. Βρέχει αυτή τη στιγμή, θα το δείτε και στο βίντεο, και έχει μια φοβερή ομίχλη και αέρα λίγο. Έχει γίνει καμιά αλλαγή τώρα? 9-5 στη Χρεατίδα. Μην κρατάς μακριά μικρόφωνα, την κάψεις. 9-5 ανέβηκε στο Κορυδαλό, 9-5 Άκη, ανεβασμένος τώρα. Ωραία, άρα μέχρι εκεί πρέπει να πηγαίνει, μέχρι τη δεύτερη σκάλα και θα δούμε γιατί προχωράει και καίει. 9-5 Γάλλο. Οκ, παιδιά, λοιπόν, άμα θέλετε μιλήστε γιατί το έχω ανοιχτό το βίντεο και γράφει, μέχρι να αρχίσω να μαζεύω εγώ. Αυτά. Πόση στερεώνεις έχει την iMac? Θα δεις στο YouTube, έχω μια βάση μεταλλική που την πατάει η ρόδα του αυτοκινήτου. Αυτή την είχα στο φορτηγό, αλλά παρατήρησα ότι την παίρνει και στο ΙΧ. Πατάω με την μπροστινή ρόδα την τέτοια, βάζω ένα σωλήνα, σηκώνεται πολύ πιο εύκολα η κεραία γιατί είναι υπομόχλιο, δεν είναι ανάγκη να την κάνεις από πάνω. Θα καταλάβεις, θα δεις πως γίνεται. Τράβα ένα καλό βίντεο τη ρόδα να το καταλάβουμε. Όταν θα βγεις έξω, τράβα ένα βιντεάκι λίγο καλύτερα προς τη ρόδα. Το έχω δει στο YouTube αυτό με το πάτημα της ρόδας στη βάση. Τι θέλω να πω, Άκη, έχεις και τη Λία μαζί σου? Βεβαίως, η βοηθός είναι εδώ πέρα και έχει έρθει και στο μπροστινό κάθισμα και κάθεται δίπλα μου. Έλα, κανόνισε να την κεράσεις και αυτή είναι εκεί πέρα κανένα παϊδάκι, όχι κοτόπουλο πάλι. Έχουμε κοτόπουλο από χθες με μαρούλι σαλάτα. Αύριο αλλάζει το μενού και μπαίνει για 3 μέρες ψάρι. Έτσι, έγινε καλό υπόλοιπο και καλή σου διαδρομή. Έτσι, μην καθυστερείς πολύ, μην κλείσει περισσότερο καιρός, Άκη. Το λέει και στο Παπαγάλο, Σωτήρ, σε ακούω μέσα για τον Άκη, περνάτε από εκεί. Ναι, το ακούω κι εγώ. Άκη. Όχι, και Παπαγάλος, Άκη, σ' ακούς, είσαι εδώ. Έχει πάει να μαζέψει την γεραία, Χριστό. Έλα, που κάνεις, τι να πέφω εγώ να δείτε μέσα. Παιδιά, 1,5 ώρα, 2. Εντάξει, 2 η ώρα είναι και έχει Παπαγάλο. Δεν να μην έχει. Λοιπόν, ένα τίτλο που ακούγεται Παπαγάλος είναι. Ναι, είναι και ένα τζερμπί Παπαγάλος αυτός. Ο Άγιας Πετρούπολης. Να πίσω πλατή που κάνει έτσι. Ναι, και εσένα αυτός είναι. Ο Αγίας Πετρούπολης. Ακούγεται γάδος, μας ακούει, φοβαγάτη, μας αναμεταδίζω, κάνα 2 είναι, Χριστό. Πρέπει να έχουν και τη λύση, το ακούω, Χριστός. Πρέπει να μιλάει και ο Κώστας, καθυστερημένα, ετεροχρονισμένα ο Κώστας, μετά εσείς το προηγούμενο μικρόφωνο και πάει λέγοντας. Παπαγάλοι έχουν κάνει γειτονιά. Καφέ πλάτια. Φωλιά έχουν κάνει. Τι κάνεις, Λία?